Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω τηλεφωνική ευχάριση στο 112, το part 5, είναι το τελευταίο. Μπορεί να ξανακάνω, μπορεί να κάνω, αλλά όχι σε 112, σε άλλα νούμερα. Ωραία, παίρνω το κινητό. Κάνω 12. Δεν έχει σήμα. Καλησπέρα. Ρε παιδιά, δεν θα το σχολήσω. Δεν θα το έχω έτσι, δεν μπορώ. Θα το μιλάω έτσι για να μην ακούγονται. Τι έχω και τηλεόραση μέσα και ακούγεται. Δεν ξέρω αν ακούγεται τώρα. Αλλά από την κάμερα δεν ξέρω αν ακούγεται, αλλά και ακούγεται. Το θέμα τώρα. Θα πάρουμε από το κινητό, θα μιλάω. Και το 10. Ναι. Έκλεισα. Από το βάζω στο αυτί μου, κλείνει. Όλη την ώρα λέει θα καταγραφεί κάτι τέτοιο. Δεν έχω κάρτα τέτοιο. Καλησπέρα. Ο πατέρας μου δεν αισθάνεται και πολύ καλά. Μπορείτε να έρθετε στη Βοσπόρ 4. Ωραία, θα το πω το όνομά μου. Άγγελος Ζορμπάς. Ναι. Το νούμερό μου 69 4 15 3 7 του σπιτιού 210 94 95 562. Το Βοσπόρ 4 είναι μια πολυκατοικία. Είναι η μεγαλύτερη πολυκατοικία με 8 ορόφους. Είναι στον τρίτο, εκεί γύρω που είναι. Όπως είναι η Βοσπόρ 4 στο Ηράκλειο. Όπως πάτε θα ορευτεί, έχει μόνο μια πολυκατοικία, η άλλα είναι μόνο με μονόροφο και 2 όροφα. Εκείνη είναι μεγαλύτερη μόνο με 8 ορόφους. Εγώ είμαι στο δεύτερο. Ναι. Να βγω έξω να περιμένω. Ναι. Όχι, αλήθεια, δεν κάνω πλάκα. Φαίνεται ασθενοφόρο. Ναι, yes. Σε Βοσπόρ 4 πέρα πάνε. Αυτό υπάρχει Βοσπόρ 4. Είναι στο Ηράκλειο και εκεί μένει ένας παλιός μου φίλος. Όταν ήμουν εδώ, ήταν κοντά στην ξαδελφή μου. Αστείο έτσι. Και μίλαγα τόση ώρα και με πίστεψε αυτός. Μου λέει μη κάνεις πλάκα μόνο. Και πάει τώρα στους ανθρώπους. Αυτό το κινητό είναι αληθινό. Και το σταυρό είναι αληθινό. Και το όνομα είναι αληθινό. Όλα τα έχω ξεπεράσει όλα, γιατί τα έχω όλα εδώ.
Αυτά ήταν όλα. Όλα αυτά ήταν. Αυτά τα είχα κάνει. Τα είχα φτιάξει. Ενώ δεν είχα πάρει απευθύνσεις και τέτοια, επειδή γυρνάω εγώ. Και όπως πήρα και το κινητό, επειδή δεν είναι δικό μου, αλλά δεν είναι του σπιτιού, θα πάνε τώρα εκεί και δεν μπορώ να κάνω κινήσεις. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Like και subscribe. Yes.